μακάρι να μπορούσε να με καταλάβει. Εγώ δεν βλέπω τα πράγματα όπως εκείνος. Δεν καταλαβαίνω πως ένας κόσμος με τόσο όμορφα πράγματα μπορεί να είναι κακός. Κοίταξε εδώ, δες θησαυρούς. Έχω σωρό ότι βάλει ο νους. Τόσα πολλά που θα πει. Αυτή είναι πλούσια, αληθινά, μοναδικά. Όλος ο κόσμος σε μία σπηλιά. Μία ματιά και θα πεις ναι, είναι πλούσια. Θαυμαστά πράγματα και χιλιάδες. Σαν μικρό μυστικό τα κρατώ. Και τι άλλο σκεφτείς? Εγώ το έχω. Τι με αυτό δεν μπορώ να χαρώ. Θέλω να ζω έξω από το νερό. Θέλω να δω τη στεριά, τον ήλιο. Να περπατώ σε δυο, πώς θα λένε, πόδια. Μες στο βυθό πώς να πας μακριά. Μα αν έχεις πόδια μπορείς να τρέξεις. Χοροπηδά στην... Αχ, πώς το λένε αυτό? Θέλω να έρθει εκείνη η στιγμή. Να συναντήσω τι αγαπάω. Πάνω στη γη τέτοια ζωή θέλω να ζω. Να ονειρευτώ, να ερωτευτώ, να αγαπήσω. Μόνο αυτό θέλω να δω, τον ουρανό. Σίγουρα αυτοί ξέρουν εκεί πώς να φερθούν σε ένα κορίτσι. Τα όνειρά μου περιμένουν πάνω στην γη. Ζητάω να δω και να αισθανθώ. Να ανακαλύψω καινούριους κόσμους. Τι είναι φωτιά και τι κάνει, τι θα πει. Φως πότε θα έρθει εκείνη η στιγμή. Να συναντήσω τι αγαπάω.